Όλοι μιλούν για το ανώτατο όριο 15% στους δασμούς στις διαπραγματεύσεις εμπορίου Ελβετίας να εξωτερική. Αλλά σας πω, αυτός ο αριθμός χάνει την πραγματική ιστορία. Αυτό που διαπραγματευόμαστε στην πραγματικότητα είναι κάτι πολύ μεγαλύτερο. Μια μακροχρόνια οικονομική συνεργασία μεταξύ δύο από τις πιο καινοτόμες οικονομίες στον κόσμο. Σκεφτείτε το. Η Ελβετία κατατάσσεται συνεχώς στην κορυφή των παγκόσμιων κατατάξεων καινοτομίας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν τη μεγαλύτερη ενιαία αγορά στον πλανήτη και καθοδηγούν τις παγκόσμιες τάσεις στην τεχνητή νοημοσύνη, τη βιοτεχνολογία, τους ημιαγωγούς και τις ψηφιακές πλατφόρμες. Όταν δύο τέτοια κέντρα καινοτομίας πλησιάζουν το ένα το άλλο, το αποτέλεσμα ξεπερνά κατά πολύ τους χαμηλότερους δασμούς. Μιλάμε για νέες επενδυτικές δυνατότητες, κοινές ευκαιρίες έρευνας και πραγματικά ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα για τις επιχειρήσεις και στις δύο πλευρές του Ατλαντικού. Τώρα, ρεαλιστικά, μια πλήρη συμφωνία ελεύθερου εμπορίου θα χρειαστεί χρόνια για να διαπραγματευτεί. Γι' αυτό πιστεύω ότι μια αρθρωτή προσέγγιση είναι ο πιο έξυπνος δρόμος. Προτεραιότητα σε μερικούς κρίσιμους τομείς πρώτα. Προβλεψιμότητα δασμών για βιομηχανικά αγαθά, ώστε οι εταιρείες να μπορούν να σχεδιάζουν και να επενδύουν με αυτοπεποίθηση. Ρυθμιστική συνεργασία σε τεχνικά πρότυπα και διαδικασίες έγκρισης, οι οποίες παρεμπιπτόντως μπορούν να προσφέρουν οικονομικά ωφέλη εξίσου σημαντικά με τις παραδοσιακές περικοπές δασμών. Και σαφείς, σύγχρονοι κανόνες για το ψηφιακό εμπόριο και τις διασυνοριακές ροές δεδομένων. Στη Lindemann Law συμβουλεύουμε διεθνείς επιχειρηματίες, επενδυτικά ταμεία και χρηματοπιστωτικά ιδρύματα σε διασυνοριακά ρυθμιστικά και φορολογικά ζητήματα και παρακολουθούμε αυτές τις διαπραγματεύσεις πολύ προσεκτικά, διότι αυτό δεν είναι απλώς μια πολιτική συζήτηση. Αυτό επηρεάζει άμεσα το πώς οι πελάτες μας δομούν την πρόσβασή τους στην αγορά των MMX, τα επενδυτικά τους μέσα και τις στρατηγικές συμμόρφωσής τους. Λοιπόν, αν η επιχείρησή σας έχει οποιαδήποτε έκθεση στην αγορά των MMX, να τι θα έλεγα, μην καθίσετε και περιμένετε μια τελική συμφωνία. Ξεκινήστε να αναθεωρείτε τη στρατηγική σας για τις MMX τώρα. Δείτε πού αναδύεται ήδη η κανονιστική ευθυγράμμιση, ειδικά στην τεχνολογία, τις βιοεπιστήμες και τις χρηματοοικονομικές υπηρεσίες και τοποθετήστε τον εαυτό σας μπροστά από την καμπύλη. Υπάρχει μια φράση στο σχόλιο μου για το Finanz und Wirtschaft που νομίζω ότι το συνοψίζει καλά. Όταν ανοίγει μια τέτοια πόρτα, περπατάτε μέσα από αυτήν. Είμαι ο Αλεξάντερ Lindemann από το Lindemann Law. Εγγραφείτε στο ενημερωτικό μας δελτίο ώστε να μην χάσετε ποτέ μια ενημέρωση.